Άλλο ένα όμορφο μέρος της Ουρουγουάης είναι το Κάμπο Πολόνιο. Βρίσκεται στην νοτιοανατολική ακτή της χώρας. Ο πληθυσμός του οικισμού Κάμπο Πολόνιο είναι μόλις 130 μόνιμοι κάτοικοι και βρίσκεται μέσα στο Εθνικό Πάρκο Κάμπο Πολόνιο, το οποίο είναι πολύ γνωστό γιατί φιλοξενεί μία από τις μεγαλύτερες αποικίες θαλασσίων λεόντων στη Νότια Αμερική. Επίσης έχει θαλάσσιους ελέφαντες και φώκες. Πάμε να τους δούμε. Φτάσαμε πίσω από το φάρο του χωριού και πίσω μας έχει θαλάσσιους λέοντες. Πίσω μας βρίσκονται δεκάδες έως και εκατοντάδες θαλάσσιοι λέοντες που φαίνεται να έχουν έρθει εδώ για να απολαύσουν αυτή την ηλιόλουστη μέρα, παρόλο που φυσάει αρκετά. Πολλοί άνθρωποι στο Κάμπο Πολόνιο δεν έχουν σύστημα ίδρευσης και έτσι παίρνουν νερό από το πηγάδι. Μπροστά μας βλέπουμε την κεντρική πλατεία του χωριού. Λίγο πιο δίπλα βλέπουμε μερικά περίπτερα, τα οποία δεν είναι ανοιχτά αυτή τη στιγμή. Πάπιες. Και αν προχωρήσουμε μπροστά θα δούμε μαγαζάκια, ξύλινα, πολύχρωμα βαμμένα, τα οποία είναι είτε εστιατόρια, είτε είναι μαγαζιά που πουλάνε ρούχα, είτε διακοσμητικά. Αυτή τη στιγμή βέβαια είναι κλειστά, τα περισσότερα από αυτά, αλλά κατά τους καλοκαιρινούς μήνες το μέρος γεμίζει με τουρίστες. Πήγαμε από το παλιό μας σπίτι και μετακομίσαμε όλα μας τα πράγματα στο καινούριο που βρίσκεται ακριβώς δίπλα και τώρα βγήκαμε για μια βόλτα. Άρχισε να βρέχει πάλι βέβαια και με το που βγήκαμε από το σπίτι ακούσαμε μια μουσική και λέμε τι έγινε εδώ. Ναι, έπαιζε μάλαμα. Παιδιά, έπαιζε μάλαμα από Ελλάδα, ελληνική μουσική. Λέμε στον άνθρωπο εκεί που πουλούσε ο πολιτής, πώς γνωρίζεις αυτή τη μουσική? Λέει, μου την έδωσε. Μου τη σύστησε ένας φίλος, λέει. Ναι. Έχεις πάει η Ελλάδα, έχεις επισκεφτεί την Ελλάδα? Λέει, όχι, αλλά μου αρέσει αυτή η μουσική. Τι ωραία. Φτάσαμε στη μία από τις δύο παραλίες του χωριού, την Πλάγια Λα Καλαβέρα, δηλαδή την παραλία του Κρανίου. Παρατηρούμε ότι στη συγκεκριμένη παραλία υπάρχουν πάρα πολλά κύματα και αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που αμέτρητοι άνθρωποι επιλέγουν το Κάμπο Πολόνιο ως τον ιδανικό προορισμό για να κάνουν σερφ. Το Κάμπο Πολόνιο μοιάζει να έχει ξεπηδήσει από έναν άλλο κόσμο. Έναν κόσμο απλό, γεμάτο ηρεμία. Τα σπίτια εδώ είναι μικρά, πολύχρωμα και χτισμένα με έναν τρόπο που θυμίζει Παραγκούπολη. Δεν υπάρχουν πολυτέλειες ούτε σύγχρονες ανέσεις. Είναι ξύλινα, μερικές φορές φτιαγμένα με υλικά που βρέθηκαν στην περιοχή και τοποθετημένα τυχαία πάνω στους αμόλοφους. Κάθε σπίτι έχει τη δική του ξεχωριστή προσωπικότητα. Ορισμένα είναι βαμμένα με έντονα χρώματα, ενώ άλλα μένουν φυσικά. Η ζωή στο Κάμπο Πολόνιο μπορεί να φαίνεται πρωτόγονη, αλλά κρύβει την απόλυτη ελευθερία. Χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, μακριά από τον πολιτισμό, εδώ ζεις μόνος με τη φύση, τον άνεμο και τον ωκεανό. Περπατήσαμε λίγο μέχρι που φτάσαμε στην παραλία Πλάγια Σουρ, που σημαίνει η παραλία του Νότου. Γύρω μας υπάρχουν πολλά σπιτάκια τα οποία έχουν χρώμα γαλάζιο και λευκό, κάτι που μας θυμίζει αρκετά τα σπίτια στις Κυκλάδες. Φτάνουμε στην παραλία. Φαίνεται υπέροχη. Για να φτάσουμε στην παραλία πρέπει να κατεβούμε αυτή την ξύλινη σκάλα. Πώς σου φαίνεται η παραλία? Να πω την αλήθεια, είναι μια μεγάλη άδεια παραλία που δεν έχει πολλούς ανθρώπους. Δεν υπάρχουν εδώ beach bar και καφετέριες. Εδώ όμως μπορεί να έρθει κάποιος για να κάνει σερφ, καθώς έχει πολλά κύματα τα οποία είναι ιδανικά και ευνοϊκά για αυτό το άθλημα. Και μπορεί να απολαύσει φυσικά την απογευματινή του βόλτα, περιμένοντας τον ήλιο να δύσει μέσα στη θάλασσα. Αυτός είναι ένας κάδος του οικισμού. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει και να αφήσει τα σκουπίδια του εδώ. Βλέπουμε ότι εξωτερικά είναι διακοσμημένος με καπάκια, πολύχρωμα καπάκια, τα οποία σχηματίζουν διάφορα σχέδια. Και τώρα φτάσαμε πάλι στην παραλία Καλαβέρα και βλέπουμε ότι δίπλα στο κύμα υπάρχουν εστιατόρια. Η παραλία είναι ιδανική για σερφ και βλέπουμε δύο ανθρώπους οι οποίοι τρέχουν με τις σανίδες τους για να βουτήξουν στη θάλασσα. Και αυτό είναι το mini market του οικισμού. Λέγεται Los Chispas. Αυτός είναι άλλος ένας κάδος του χωριού. Παρατηρούμε ότι στα αριστερά βάζουν ξεχωριστά τα πλαστικά μπουκάλια, δηλαδή κάνουν ανακύκλωση. Το Κάμπο Πολόνιο είναι ένας μοναδικός προορισμός στην νοτιοανατολική Ουρουγουάη που συνδυάζει την αγριάδα της φύσης με την ηρεμία της απλότητας. Δεν υπάρχουν δρόμοι που να οδηγούν μέχρι εδώ. Η πρόσβαση γίνεται μόνο με ειδικά 4x4 οχήματα που διασχίζουν τους αμόλοφους, κάνοντάς σε να νιώθεις πως αφήνεις πίσω σου τον σύγχρονο κόσμο. Οι κάτοικοι και οι επισκέπτες βασίζονται σε ηλιακή ενέργεια και δεξαμενές νερού, ενώ τα βράδια ο ουρανός φωτίζεται από εκατομμύρια αστέρια, προσφέροντας έναν από τους πιο εντυπωσιακούς νυχτερινούς ουρανούς στη Λατινική Αμερική. Στο Κάμπο Πολόνιο θα συναντήσεις την αποικία των θαλάσσιων λιονταριών, που αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες της Νότιας Αμερικής. Ο φάρος της περιοχής, με ιστορία πάνω από έναν αιώνα, προσφέρει πανοραμική θέα στον ωκεανό και το γύρο τοπίο.
Αυτός ο μικρός παράδεισος δεν είναι για όλους. Είναι για εκείνους που αναζητούν την απλότητα, την ηρεμία και την άμεση επαφή με τη φύση. Ένα χωριό το οποίο μου φαίνεται αρκετά περίεργη η δομή του. Το ένα σπίτι είναι εδώ, το άλλο εκεί, το άλλο παραπέρα. Μοιάζουν με παράγκες. Αλλά είναι ωραίο αυτό. Πρώτη φορά βλέπω ένα χωριό σε αυτό το στυλ. Και βέβαια με τον φάρο και τους θαλάσσιους λέοντες στην άκρη. Είναι εντυπωσιακό. Ναι, είναι πραγματικά.